Μιχάλης το έκανε. Ποιος είπε να μπει στο σπίτι μου, φύγε τώρα! Φύγε! Δεν φεύγεις! Φύγε στο σπίτι μου. Άγγελε, να δω. Έξω, και εσύ. Έξω. Θα τα πούμε έξω. Δεν πρέπει να σου συμπεριφέρεται έτσι. Κάτι πρέπει να κάνεις. Κατήγγειλε το στην αστυνομία. Ναι, συμφωνώ κι εγώ. Όχι, όχι, δεν μπορώ, θα με σκοτώσει. Καλύτερα να φύγω, το φωνάζει. Ρε Αναστάση, κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορούμε να αφήσουμε έτσι το φίλο μας. Δεν βλέπεις πως κάνει ο Μιχάλης. Τι να κάνουμε. Το βλέπω. Σημαντικό ο πληρικό στην Πορτοκαλίου. Πηγρήγο ο πληρικό. Γρήγορα! Άγγελε! Έλα να δω τι κάνεις. Γιατί ο Άγγελος μπήκε στο δωμάτιο τόσο γρήγορα. Τι έχει πάθει, πάνω τι κάνει. Όχι κάπου να πει! Όχι κάπου να πει! Δεν σε πιστεύω. Ο Μιχάλης το έκανε αυτό. Δεν του πεις τίποτα, θα με σκοτώσει. Μείνε εδώ πίσω στην πόρτα και θα επιστρέψω σε λίγο. Αυτό δεν πρέπει να το αφήσω έτσι. Τι μου είπε, πώς θέλεις να τον βαρέσεις. Τέλος, χωρίζουμε. Τώρα έμαθα με τι άνθρωπο έμπλεξε τόσο καιρό. Αυτός βέβαια προσπάθησε να σε καλύψει, αλλά δεν τα κατάφερε. Λοιπόν, Μιχάλη, εάν θα σου δώσω μια ακόμη ευκαιρία, ο Άγγελος θα έρθει να μείνει και λίγο καιρό στο σπίτι. Όχι, αυτό που λέει δεν γίνεται. Γίνεται. Δεν γίνεται. Ωραία, χωρίζουμε. Εγώ πάντως, χωρίζουμε, δεν χωρίζουμε, τον Άγγελο θα τον πάρω στο σπίτι μου. Άγγελε! Άγγελε, για λίγο καιρό θα έρθει να μείνεις μαζί μου. Ετοίμασε τα πράγματά σου. Για αυτό το χρονικό διάστημα που θα μείνει ο Άγγελος μαζί μου, θα τον μέσα και θα πατήσω το πόδι στο σπίτι μου. Ωραία λοιπόν, πάω να μου σου τον αδερφό μου. Πρόσεξε πως θα το φερθείς. Γιατί έχει γίνει στη ζωή μας, θα πεθάνεις. Το κατάλαβες! Δεν βάζεις ποτέ μυαλό. Ποιος είπε ότι επειδή σε υποστηρίζει η Δάφνη έχεις πάρει αέρα. Θα στον κόψω εγώ. Δεν θα σ' ανεχθείτε πολύ. Σε ένα χρόνο θα φύγεις από εδώ μέσα. Γιατί είναι το σπίτι και το γελό μας. Προχώρα και θα σε εκτοκτοποιήσω όταν θα έρθεις. Άγγελε, είσαι έτοιμος! Ναι, οπότε θες φεύγω. Ο Άγγελος δεν θα πάει πουθενά. Σε είπα και στο ξαναλέω. Ο Άγγελος δεν θα πάει πουθενά. Ο Άγγελος θα έρθει μαζί μου. Αλλιώς δεν ξαναβλέπεις ούτε εμένα, αλλά ούτε και αυτόν. Δάφνη, καλύτερα να μην έρθω. Δεν θέλω να μειωτεία που θα χωρίσετε. Όχι, θα έρθει σε μένα. Πάμε. Μην ξεχνάς, είσαι αδερφός μου και θα μείνεις εδώ. Είπα όχι, θα έρθει μαζί μου. Εσύ μπορείς να φύγεις, αυτός θα κάτσει εδώ. Θα κάνεις πέρα, αλλιώς θα γίνει χαμός. Λοιπόν, εάν θα αφήσω τον Άγγελο να έρθει μαζί μου, θα σε καταγγείλω για όλα αυτά που έχεις κάνει στην αστυνομία. Πάμε, Άγγελε. Λοιπόν, εδώ είναι το δωμάτιό σου. Από εκεί είναι η κουζίνα και από εκεί είναι το μπάνιο. Εντάξει, εντάξει, δεν θέλω να σε βάζουμε μπελάδες με τον Μιχάλη. Σκέφτηκες καλά αυτό που πας να κάνεις. Και βέβαια το σκέφτηκα, γιατί δεν πρόκειται να σε αφήσω με τον Μιχάλη ούτε μία στο εκατομμύριο. Ρε Άγγελε, δεν θα ξαναπείς γίνει με τον Μιχάλη. Δάφνη, δεν μπορώ. Δεν θέλω να τα θυμάμαι. Πες τα μου, τουλάχιστον να σε βοηθήσω εγώ. Δεν ξέρω. Πάντα τσακωνόμαστε. Ο Μιχάλης αναφέρει τους γονείς μου. Η μητέρα μου πέθανε στη γέννησή μου και ο πατέρας μου